Will you take part in my life, my love? That is my dream. Γεια σε όλους, παιδιά! Σήμερα... Είναι πολύ δυνατό. Τι είναι αυτό? Γεια σε όλους, παιδιά! Σήμερα κάποιοι από εσάς ζητήσατε να κάνουμε πάλι σνακ, οπότε έχουμε στρατιωτικά ελληνικά σνακ. Δεν είναι ακριβώς σνακ. Τι είναι? Τι είναι? Α, ναι, δεν είναι ακριβώς σνακ. Είναι φαγητό βασικά. Ναι, είναι φαγητό. Είναι ουσιαστικά γεύμα. Έχουμε εδώ την πανέμορφη 4β. Yes. Όποιοι έχουν πάει στρατό, μάλλον θα την ξέρουν τον Godzilla. Όσοι δεν έχουν πάει, θα το μάθετε. Όπως βλέπετε, είναι φρέσκο. Είναι το 2017. Είμαστε τυχεροί που έχουμε φρέσκο. Και είπαμε να σας δείξουμε τι εστί 4β. Yes. Τι είναι 4β? 4β, όπως βλέπετε, είναι αυτό το κουτάκι που μέσα έχει φαγητό για ένα, που έχει μέσα φαγητό για ένα 24ωρο. Οκ. Πάμε να σας δείξουμε τι έχει μέσα. Χαρτομάτιλα. Σημαντικό. Εδώ έχουμε τον διπυρίτη. Τι είναι ο διπυρίτης? Συγγνώμη, αυτά τα χαρτομάτιλα είναι για μια μέρα. Ναι, είναι... θα χρησιμοποιήσεις για εδώ, ξέρω εγώ, για το... Όχι για το κόλλο, δεν ξέρω. Διπυρίτης είναι οι γαλέτες. Yes. Κράκερς. Είναι ουσιαστικά συμπυκνωμένα κράκερς χωρίς γεύση. Προσοχή. Αν έχετε σφραγίσματα, αν έχετε δόντια που κουνιούνται, αν έχετε δόντια γενικώς, αν δεν έχεις δόντια δεν μπορείς να το φας, δεν μπορείς, όχι. Με την καμία, όχι. Παίρνεις αν ένα έχεις σφυρί. σιδεράκια στα δόντια, Ναι. μπορείς μάλλον. Δεν έχω πρόβλημα. Ορίστε. Λοιπόν, θα ξεδαφνώ όλο το κραγιόν, ξέρω εγώ. Καλά είναι, καταρχάς δεν σπάει με το χέρι. Ας πάει. Ναι, ρε. Α, δεν είναι τόσο σκληρό. Αυτά είναι φρέσκα, εντάξει. Σου είπα περσινά είναι φρέσκα. Νομίζω ότι με αυτό πρέπει να κάνεις ASMR. Όντως. Ωραίο είναι. Είναι λίγο Σαν γλυκό. πιμπέρ είναι. Είναι λίγο γλυκό αυτό. Είναι σαν πιμπέρ σε πολύ πιο σκληρό. Άλλες φορές πιο παλιά που είχα δοκιμάσει, πιο παλιές παρτίδες, ήταν τόσο άνοστα, ούτε γεύση ούτε τίποτα. Έχουμε συνόλο 4 τέτοια. Για ένα 24ωρο είναι πολύ καλά. Και δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό, αλλά συζητούσα και μιλούσαμε ότι ένα τέτοιο πακέτο έχει 2.000 θερμίδες. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει. Ύστερα έχουμε το βασικό του γεύματός μας. Να είμαστε. Έχει 3 κονσέρβες λοιπόν. Έχουμε φασολάκια λαδερά. Αυτά είναι πολύ λαδερά, δεν μ' άρεσαν. Ναι. Δεν μετράνε. Μεσημεριανό ποιο είναι τώρα υποτίθεται? Όποιο θες, ας πούμε. Όποιο θες, όπως το βλέπεις. Μοσχάρι, βοδινό με αρκά, δεν είναι άσχημο. Και βοδινό με φασολάκια. Με ξερά φασόλια, αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Με ξερά, γιατί ξερά? Δεν ξέρω. Μετά έχουμε ένα τσαγάκι, ένα καφέ. Στιγμιαίος. Αλάτι, ζάχαρες. Ποτήρι, το καφέ που το πίνει. Έχεις ποτήρι, κουβαλάς με κούπα. Έχεις χρεωμένο ποτήρι, μεταλλικό. 2 καραμέλες. Μία εστία. Ναι, θα μην Σπίρτα. Λοιπόν, αφού είχαμε κάτι σπίρτα που πες να τα έχουμε κάπου που τα ανοίξει έτσι και πετάγεται ένα παπάκι με ένα τσουτσουνάκι και το σπίρτα είναι το τσουτσουνάκι. Ήταν ακριβώς ίδιο με αυτά. Αυτό που λέω. Το κάνεις έτσι. Και βγαίνει το τσουτσουνάκι. Στερεό καύσιμο λοιπόν. 4 χάπια χαλαζόνης. Δεν είναι μαύρα αυτά. Και δεν είναι ροζ. 4 χάπια χαλαζόνης. 6.5 hours later. Τι είναι μαύρα? Δεν έφτιαξα εγώ τα σπίρτα και εκεί, δεν ξέρω. Λοιπόν, και οι οδηγίες. Κάποιοι που ίσως έχετε ξανασυναντήσει 4β να σας είναι περίεργο, γιατί δεν είναι στάνταρ όλα ίδια. Ουσιαστικά έχει να κάνει με το τι συσκευάζουν εκείνη την περίοδο. Γιατί... Γιατί κάποτε υπήρχε μια κονσέρβα τυρί. Ρε, μεγάλη είναι αυτή. Θες λίγο? Σαν το κεφάλι μου δεν είναι? 250 είναι πώς είναι? Δεν είναι σαν το κεφάλι μου, σαν το πρόσωπό μου. Έσχεδαν 300 γραμμάρια. Oh my god. Ρε, διπλάσια είναι αυτή από αυτές που πουλάνε έξω. Ναι, λοιπόν.
Κάποτε υπήρχε μια κονσέρβα τυρί που είχε ένα κασέρι περίεργο μέσα. Άλλοι το λατρεύαν, άλλοι το μισούσαν. Δυστυχώς τώρα πλέον είναι εξτρά αυτό. Δίνεται εξτρά. Κάποτε επίσης δίνανε και κονσέρβα ντολμαδάκια. Ήταν πιο μεγάλη από αυτή. Ήταν ακόμα πιο μεγάλη από αυτή. Αυτά τα ντολμαδάκια πέθαναν γι' αυτά. Ναι. Επίσης δεν έχει το συγκεκριμένο πολυβιταμίνη. Σε κάποια βάζανε ένα χάπι πολυβιταμίνη. Δεν το πήρα ποτέ, ανησυχούσα ότι κάτι θα πάθω να το πιω. Ναι, δεν... Και όσοι μου λέγανε μην το πάρεις. Τι είναι χαλαζόλι? Χαλαζόνι, συγγνώμη. Χαλαζόνι. Είναι ειδικά χάπια για να απολυμάνεις νερό. Βάζεις 2 χάπια ανά λίτρο νομίζω. Ναι. 2 χάπια ανά λίτρο νερό. Το ανακατεύεις λίγο, το αφήνεις για μισή-μία ώρα και μετά είναι ασφαλές να... Είναι ασφαλές να... Μετά είναι ασφαλές να πιείς το νερό. Βέβαια, όχι βαλτό νερό που κολυμπάνε ζωήφια, τέτοια ιστορίες. Άμα έχεις ένα φυσιολογικό. Ναι, ένα νερό, ας πούμε, βρίσεις από μία ποτίστρα. Στερεό καύσιμο. Για κάποιο λόγο τσιγκουνεύτηκαν στο συγκεκριμένο και βάλω μόνο ένα στερεό καύσιμο. Είναι ουσιαστικά συμπυκνωμένο υνόπνευμα. Όχι. Σε στερεά μορφή. Ναι. Σόπαρε. Είναι πολύ βολικό, δεν αφήνει δηλαδή στίγματα, δεν καπνίζει, απλά καίγεται. Και είναι στερεό. I like it. Είναι Lego. Σαν Lego είναι. Lego δεν είναι, αλλά τέλος. Εγώ εντωμεταξύ το έκανα ανάποδα συνέχεια και από μία άποψη βολεύει, γιατί αν το κάνεις εσύ το γραφώνεις στο χώμα και δεν πάει πουθενά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό το κάνεις στο μέγεθος που θες. Μπράβο. Και δεν πάει πουθενά. Τέλειο αυτό, Ποτέ σταθερό. Άμα το κάνεις τελείως να εφαρμόζεις, δεν πάει πουθενά. Μπράβο. Τοποθετήστε το σκεύος για ζέσταμα ή βράσιμο πάνω στη συσκευή. Το κάνουμε? Να το κάνουμε. Ωραία. Σαν ζάχαρη είναι, για καφέ. Φάτο. Λοιπόν, είχα ακούσει μια ιστορία περιστατικό, όπως βλέπετε έχει μια φλόγα πάνω. Κάποιος, δεν ξέρω πώς το λέγανε, πολύ έξυπνο παλικάρι, νόμιζε ότι είναι καυτερή καραμέλα. Πω, δε συνειρμό που έκανε. Και το έφαγε. Και του άρεσε? Όχι. Μετά το πήγαν για πλήση στο μάχο, πόσο ξέρω. Ρε, μοιάζουνε. Ναι, λέει στερεό καύσιμο. Δεν το τρως αυτό. Δεν το τρως, ναι. Προφανώς δεν το διάβασε αυτό τι λέει, είδε μόνο το φωτιά. Ωραία. Πώς πετάμε? Από τον κόλλο πετάμε. Για πουθενά δεν είναι. Δεν πήρε. Πήρε. Παίρνεις ένα σιγά. Αν εξέχασα αυτό το πράγμα πετάει σπίθες. Μη λες τέτοια. Βλόντος. Ρε, πάθουμε τίποτα εδώ, φωτιά θα πάρουμε. Α, έτσι γίνεται. Τι ωραίο, ρε. Βολά. Οπότε γιατί κρατήσαμε αυτό εδώ, για να μπορούμε να το τα ζουμιά ανεβαίνουν ψηλά. Α, το κρατήσαμε, όχι γιατί δεν μπορούσαμε να το βγάλουμε. Να το βόδι. Καλό είναι να σπάσεις το κρέας μέσα στον Godzilla για να ζεσταθεί πιο καλά. Μάλιστα. Σαν τόνος μοιάζει. Απλά είναι ένα τόφιο τούβλο κρέατος. Μάλλον πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει λίγο. This is for the weak. Έλα, δεν μυρίζει άσχημα. Δεν μυρίζει άσχημα, ο ρακάς δεν μυρίζει. Είναι ρακάς αυτό το πράγμα, σίγουρα. Έτσι λέει. Κοίτα, ούτε αυτό μοιάζει με κρέας. Το ξέρω. Πάμε αυτό δεν είναι κρέας. Είναι Godzillas. Σκύλος είναι, τι είναι? Είναι Godzillas. Δεν ξέρω τι γεύση είναι αυτή, δεν καταλαβαίνω. Είναι σαν λάστιχο. Είναι σαν λάστιχο, αλλά η γεύση δεν μοιάζει με κάτι. Ποντίκι έχουν βάλει, τι έχουν βάλει εδώ μέσα? Godzilla. I don't know what is that. Ο Godzillas. Αυτό που τρως. Αυτό που τρώω, δεν ξέρω τι είναι.
Αλλά δεν είναι τελείως άσχημο. Όχι, εντάξει, μέτριο είναι. Κάτσε να φάω και λίγο μαρακά, να δω, μοιάζει μαρακά. Δεν ξέρω αυτό μοιάζει μαρακά. Δεν έχει γεύση. Έχει ωραία υφή. Πολύ καλή υφή, έτσι μαλακούλη. Αλλά δεν μοιάζει με μαρακά. Και εγώ πεινάω, σήμερα είμαι από το πρωί. Τι ώρα είναι τώρα, 5:30 είναι. Έχεις παρά. Είμαι όλη μέρα με ένα κουπάκι βρώμης. Πώς ζεις, γυναίκα? Yes. Γιατί δεν είναι κρεατάκι, έχει αρακά, έχει όλα τις φύσεις. Αγνώστου ταυτότητας είναι όλα. Άι, μας έχουν έρθει από άλλο πλανήτη αυτά. Τη Ζιμπάμπου ήρθε. Το πιάσα. Πρέπει να του πετάξει να κάνει μου. Για να μ' αρέσει τώρα, φαντάσου πως θα σ' αρέσει άμα πεινάς πάρα πολύ. Ναι, και η αλήθεια είναι από καλά. Το συγκεκριμένο που Έχεις φάει χειρότερο? έχω φάει Godzilla πολύ χειρότερο, ναι. Σοπαρά. Είναι όταν τρως, ξέρεις όταν λες αχ μου κάτσε βαρύ. Φαντάσου όταν τρως, αλλά όχι απλά σου κάθεται βαρύ, σου κάθεται τούβλο. Και όταν βγαίνει αυτό το τούβλο, ωχ Θεέ μου. Καλά, αν το σπάσεις αυτό έτσι, θα παίζει να φύγουν τα δύο δόντια μπροστινά. Ναι, ναι. Πώς πάει μετά πίσω, σπάει αυτό? Εγώ όταν τρώω πάντα το σπάω έτσι. Τι φοβάμαι. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, από εδώ και πέρα τα βίντεο θα είναι το maximum 15 λεπτά. Για να μην βαριέστε. Για δοκίμασα τώρα κρύο. Ρε, αυτό πιο νόσιμο είναι. Ναι. Σου είχα πει αυτό, μου άρεσε πιο πολύ. Πιο κρεατέλια γεύση έχει αυτό το κρέας. Είναι λιγότερο κοντζίλας ο κοντζίλας. Ναι, πώς γίνεται αφού είναι πάλι βοδινό? Άλλο κομμάτι. Πρέπει να έχει πάρει γεύση από φασόλια. Ωραία. Αυτό με ξεγέλασε. Και μέσα και τα φασόλια. Ναι. Καλά είναι τα φασόλια. Σου λέω αυτό μου άρεσε περισσότερο από όλα. Κονσερβένια γνωστή γεύση. Έτσι είναι τα φασόλια κονσέρβας. Πάντα. Καραμελίτσα. Για να δούμε και αυτή, να. Καλή είναι. Λεμόνι. Δεν ξέρω. Ίδιες είναι αυτές που φάγαμε. Αχα. Λεμόνι δεν είναι. Τι Θες είναι? να τα αλλάξουμε? Θες να τα αλλάξουμε. Αυτά. Δεν έχει πολλά το 4β. Ναι, εντάξει. Εντάξει, πιο πολύ για να δούμε τι είναι, τι έχει περιλαμβάνει αυτό μέσα. Γιατί εσείς μπορείτε να το ξέρετε, εμείς στα περισσότερα δεν ξέρουμε τι τρώτε. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε, να μάθετε κάτι χρήσιμο. Ναι, είναι εγκυκλοπαιδική γνώση, δεν είναι αυτό? Πείτε τη δικιά σας εμπειρία για τα 4β στα comments below. Ακριβώς, ναι, σωστά. Και να μας πείτε αν όσοι έχετε πάει στρατό έχετε φάει το 4β. Αυτό είναι η βασική Και απορία. όσοι έχετε φάει, θέλω να μου πείτε πώς πήγατε τουαλέτα. Α, ναι, μετά τρως Godzilla, βγαίνει και Godzilla μετά. Δεν έχεις ιδέα. Δεν έχεις ιδέα. Βγαίνει συναρμολογημένος ο Godzilla. Φαντάσου να τρως 3 μέρες συνεχόμενα Godzilla. Godzilla και άσχημο Godzilla. Μήπως γι' αυτό το λένε έτσι? Είναι. Όχι, ξέρω. Βασίζεται στο τι βγαίνει και όχι στο τι μπαίνει. Λοιπόν, κάντε εγγραφή, παιδιά, στο κανάλι. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε κι άλλα παρόμοια βίντεο, ακολουθήστε με στο Snapchat και στο Instagram για να ενημερώνεστε πιο νωρίς πότε ανεβάζω, πότε γυρνάω το βίντεο και ό,τι άλλο προκύψει. Και αν έχετε κάποιες απορίες, αφήστε τις ερωτήσεις σας κάτω. Είτε για 4β είτε για το στρατό. Ό,τι μπορούμε θα απαντήσουμε. Yes. Ό,τι δεν μπορούμε, για στα χέρια σας. Δεν ταιριάζει αυτό. Bye. Γεια.